πώς να κάνουμε εξάσκηση τη φωνή σου όταν θέλεις να τραγουδήσεις. Πρώτα θα το κάνω εγώ και μετά το απαντάτε. Ας πούμε, λέτε τι λέω εγώ. Θα σας δώσω λίγο χρόνο. Πα, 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 πα. Σειρά σας. Ωραίο. Τα, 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 τα. Σειρά σας. Τέλειο. Βα, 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 βα. Σειρά σας. Τέλειο. Αυτό ήταν υπέροχο. Αβαβά, αβαβά. Σειρά σας. Τέλειο και αυτό. Αλλά το προηγούμενο δεν ξέρω, ήταν πολύ πιο εξαιρετικό. Μα, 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 πα, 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 πα. Σειρά σας, άλλαξα τον τόνο. Προσπαθήστε να το κάνετε. Μπράβο. Τώρα κάνουμε ένα άλλο. Πάλι, κάντε το. Πο, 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 πο. Κάντε το. Τέλεια. Και άλλη. Και τώρα θα πούμε κι άλλο. Αβαβά, αβαβό. Αβαβή, αβαβό. Πα, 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 πο. Μπράβο, είσαι τέλειοι. Αυτό είναι απλά μια προθέρμανση που θα κάνουμε κάθε φορά όταν τραγουδούμε. Bye. Φιλάκια.